Ήρθε η ώρα που όλοι περιμένατε. Special Edition World Cup Super Trivia. Θοδωρής Ρίγανης, Αριστοτέλης Αβίδης. Μπεταράδες είναι εδώ στο κανάλι της Superbet για να πούμε τα πάντα για το Μουντιάλ. Τα πάντα. Και να απαντήσουμε σε όλες τις ερωτήσεις του Φράγκου και του Γκουζούρη. Δεν είναι του Γκουζούρη. Γκουζ. Του Ο Φράγκου Γκουζ, είναι. εσύ τις κάνεις ερωτήσεις. Ναι, εγώ τις Σε λέω, ο- άλλος τις Ο γράφει. Φράγκος τις δημιουργεί, εσύ τις εκφωνείς. Μα είσαι αγγελιοφόρος. Αγγελιοφόρος. Ή αγγελίαφόρος όπως είναι το σωστό. Αγγελιαφόρος. Μπράβο, είναι το σωστό. Ποιος το λέει έτσι όμως, κανένας. Κανένας. Αγγελιαφόρος, κανένας. Εντάξει. Ποτέ. Λοιπόν, το σκορ υπάρχει. Έχουμε ήδη παίξει κάποια επεισόδια κανονικής διάρκειας, όπως τα λέμε. Ναι. Και τώρα ξαναρχίζουμε από την αρχή. Κρατάμε διαφορετικό σκορ, να το πούμε στα Special Edition, γιατί θα έρθουν και Ναι, άλλα ναι, ναι, special. σωστά. Δηλαδή θα είναι World Cup τώρα, μετά θα είναι ελληνικές ομάδες στην Ευρώπη, μετά ίσως κάνουμε τίποτα Super Μπασκετικό. League. Super League, Μπασκετικό, μπασκετικό. Το οποίο μπασκετικό θα έπρεπε να το έχουμε κάνει στη EuroLeague, αλλά εντάξει, και δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ευελπιστούμε, άμα ακούνε τα κεντρικά εκεί πέρα στη Superbet, να κάνουμε και κάτι με κάποιο καλεσμένο. Σωστό. Σωστά. Να κάνουμε και κάτι άλλο, μπορούμε να σκεφτούμε και άλλα πράγματα στο μέλλον. Εντάξει, έχει ψωμί. Να πολύ. φέρουμε τον Ζερόμ που είναι στο ίδιο κανάλι. Βέβαια. Ζερόμ Καλουτά να κάνουμε τίποτα με 100%. Eurovision, γιατί ήτανε και. Ήτανε παρουσιαστής. Παρουσιαστής, ναι, μπράβο, ναι. Το Ζεχόμ. Ζεχόμ. Μπορεί κάποιοι άλλοι να θέλουν να συνεργαστούν μαζί μας. Όπως εμείς με τον Ζερόμ, κάποιος άλλος με εμάς. Super Trivia World Cup Edition και αρχίζουμε. Ναι, ναι. Πάμε. Να πούμε ότι αυτό το επεισόδιο είναι World Cup 1994 με 2006. 2006. Ερώτηση πρώτη. Ποιος ήταν ο πρώτος σκόρερ του Μουντιάλ του 2006? Είναι μια ντροπή των τελικών. Έτσι. Ντροπή δεν είναι. Ντροπή των τελικών. Ντροπή είναι αυτό που έκανε ο Ζιντάν. γιατί κανονικά έπρεπε να το πάρει η Γαλλία με τον Ζιντάν. Ντροπή είναι αυτό που έκανε ο Ζιντάν. Δεν είναι ντροπή ο τελικός. Αν δεν το έκανε, πιστεύω ότι θα το έπαιρνε και θα ήταν απίστευτο κλείσιμο καριέρας. Συμφωνώ. Ναι. Δεν έγινε έτσι. Δυστυχώς. Ξεφύγαμε, μπορείς να απαντήσεις. Ναι, συγγνώμη. Δεν ξέρω, έτσι πάτησα για να μην το πει αυτός. Το κατάλαβα, γι' αυτό έχει Ούτε πιάσει εσύ το ξέρεις, κουβέντα. Μπορώ να το σκεφτώ λίγο, αλλά δεν Θα θα το. πω ή Ιταλός ή Γάλλος, ή όχι λες. Δεν ξέρω. Δεν θέλω να σε βοηθήσω. Sorry. Θα πω έτσι για το γαμότο, Del Piero. Αριστοτέλη, πες. Ο Κλόζε. Σωστό. Τον Κλόζο πήγα να πω, ρε μαλάκα. Με 5 γκολ. Από το πόσο ένα περνώ. Κάτσε μισό λεπτάκι, ρε, περίμενε λίγο. Ο Κλόζο δεν είχε βγει το 2. Από ό,τι φαίνεται βγήκε και το 6. Βγήκε και το 6. Το 2 νομίζω είναι ο Ρονάλντο. Σε ποια μεγάλη πόλη της Ιαπωνίας δεν έγιναν παιχνίδια στη συνδιοργάνωση του 2002 με την Κορέα? Δεν έγιναν παιχνίδια. Δεν έγιναν. Ξέρω εγώ, random θα πω έτσι στην τύχη, το Τόκιο. Τύχη σήμερα είναι με το μέρος σου. 2, το βρήκα. Όντως. Ναι. Όντως. Φοβερό πράγμα. Δεν το περίμενα, αλλά για να φαντάστηκα και να το Φοβερά ρωτάει έτσι. πράγματα. Ποια ομάδα σημείωσε τα περισσότερα γκολ στη διοργάνωση του 2006? Γερμανία. Σωστός. 14 γκολ. Ποιος ήταν ο νεότερος παίκτης της αποστολής της Εθνικής Ελλάδας στο Μουντιάλ του 1994? Νίκος Μαχλάς. Έχει πάρει φόρα. Δεν τα, το 4 δεν τα κατέχω καλά, Ευχαριστώ τα πολύ. ξέρει καλύτερα. Ναι, θα θυμόμουν από τότε. Δεν το κάναμε μετά. Δεν το κάναμε μετά στο σχολείο. Ποιος πήρε τη χρυσή μπάλα της διοργάνωσης του... Χρυσή μπάλα της διοργάνωσης είναι ο MVP της Μην πεις διοργάνωσης. πάλι το 6 τώρα για το Θεό, δηλαδή θα φύγω. του Μην πεις το 6. 1998. Της διοργάνωσης. Ο Ζιντάν. Θοδωρή. Πώς είναι, δεν είναι ο Ζιντάν Γάλλος, θα ήταν σίγουρα. Δεν μπορεί. Η χρυσή μπάλα της διοργάνωσης, φίλε. Γιατί η το πήρε η Γαλλία το 98. Επειδή το προφανές ήταν ο Ζιντάν και εγώ αυτό θα απαντούσα και δεν ξέρω γιατί τον αδερφό μου τον αδικείται τώρα εδώ πέρα, γιατί παρότι είμαστε αντίπαλοι, είμαστε μια γροθιά. Έτσι για το γαμότο θα πω τον Ρονάλντο. Το 90. Α, μπορεί και ο Ρονάλντο, ναι. Μπορεί να είναι ο Ρονάλντο. Σωστός. Ο Ρονάλντο. Ο Βραζιλιάνος Ρονάλντο. Έκανε παπάδες, έλεγε ο Ρονάλντο και την διοργάνωση. Απλά και εκεί λίγο έγινε το θεσσαλονικό στο τελικό γι' αυτό. Γι' αυτό του το. Ναι, εντάξει. Καλά, όχι γι' αυτό του το δώσαν. Αλλά νομίζω ότι βγήκε και το 2 μετά. MVP. Δεν το θυμάμαι. Πόσες ομάδες από την Οκεανία συμμετείχαν στη διοργάνωση του 2002? 2. Αριστοτέλη. Δεν θυμάμαι ομάδα από την Οκεανία το 2002. Νομίζω καμία. Σωστό. Άντε ρε.
Εντάξει, ρε Φράγκο, εντάξει, κάνε τέτοια. Κάνε τέτοια. Πονηρούλη! Αλεπουδιάρη! Εγώ θα έλεγα Νέα Ζηλανδία, Αυστραλία, αλλά έτσι για το Νέα γαμό. Ζηλανδία ποτέ. Εντάξει, γιατί. Μόνο η Αυστραλία πηγαίνει. Πότε πήγε η Νέα Εντάξει, Ζηλανδία. ναι. Ποιος παίκτης που αγωνίστηκε με την Κολομβία το 1994 στο Μουντιάλ πέρασε στη συνέχεια από το ελληνικό πρωτάθλημα και συγκεκριμένα από τον ΠΑΟΚ. Τώρα, άμα το ακούσω, θα το θυμηθώ, αλλά τώρα δεν το θυμάμαι. Δεν το θυμάμαι. Να ρίξω. Θα ρίξω έτσι για να μπα και. Αρίας. Όχι. Δεν το ξέρω. Είναι ο Αδόλφο Βαλένσια. Α, ναι, μπράβο, είδε. Ο Αδόλφο Βαλένσια. Ποια ομάδα αντιμετώπισε η Βραζιλία στο εναρκτήριο παιχνίδι του 1998 στο Παρίσι? Σκοτία. Σωστό. Το ξέρεις. Έλα, πες αλήθεια. Όχι, θα έλεγα Νορβηγία. Για κάποιο λόγο. Δεν θα έλεγα Σκοπία. όχι. Τέλος πρώτου γύρου. 4-3 εγώ. Εντάξει, ωραίες ερωτησούλες ήταν. Καλώ. 8 ήταν, 7, αφού είναι 4-3. Αφού τη μία δεν Αφού τη μία δεν την απαντήσαμε. Γιατί? Α, ναι, δεν νομίζω. Ο τύπος. Γιατί δεν είναι καλά. Ναι, όντως τη μία δεν απαντήσαμε. Σε ποια πόλη έγινε το εναρκτήριο παιχνίδι του Μουντιάλ του 2006 που έγινε στη Γερμανία? Γερμανία-Κώστα Ρίκα 4-2. Α. Μόναχο. Β. Βερολίνο. Γ. Ντόρτμουντ. Εμένα να βοσβήνει. Εντάξει, θα πω Βερολίνο. Λάθος. Λάθος, το Dortmund είναι. Το Dortmund είναι, το Dortmund είναι. Το Dortmund δεν είναι. Λάθος. Ποιο είναι? Το Μόναχο. Το Μόναχο. Αλήθεια, πω, Άγιο είχαμε. 2-1. Άγιο είχαμε. Dortmund θα έλεγα σίγουρα. 3-3. Αλήθεια. Ναι, 100%. Σίγουρα αυτού που αναβοσβήνει έχει σειρά. Ναι, αυτό είναι. Έτσι, Έτσι το όχι. έχουμε. Ναι, γιατί δεν θυμάμαι. Όχι, όχι, αυτό που αναβοσβήνει είναι που παίρνει και που είναι πιο γρήγορο. Α, αυτό που να βοσβήνει είναι πιο γρήγορο. Έτσι. Κάντε το μία ένα τεστ. Ρε μαλάκες. Να μπορώ να βγάλουμε άκρη, ρε μαλάκα. Έλα, πάτα. Πάτα. Τέο. Επάτηξη. Όχι, φίλε, το άλλο είναι. Το ανάποδο. Το ανάποδο. Άρα δεν έχω μείον ένα. Όχι, έχεις. Δεν έχω μείον ένα, ρε μαλάκα. Μαλάκα τροπή! Είναι κλοπή! Είναι 7 και 4 το πρωί! Το έχετε δει αυτό? Δεν το έχετε δει αυτό? Με την κόμμα που ρουλιάζει, έλα ρε μαλάκα. Που είναι που στέλνει ηχητικά στους φίλους στις φίλες της. Και λέει είναι 7 και 4 το πρωί! Και είναι με ένα τύπο αυτή. Όλο το βράδυ και ο τύπος δεν κάνει κίνηση. Ρε μαλάκα. Μιλάνε, να σπίτι σε ένα καναπέ κάθονται. Τι λες. Και με ρωτάει, και εκεί άλλη ουρλιάζει ρε στις φίλες της και λέει και με ρωτάει αν αυτό που έχουμε είναι φιλικό ή κάτι παραπάνω. Δεν το έχω ακούσει ποτέ αυτό. Μαλάκα, έφασε. Θα το βάλω μετά. Άρα το μείον ένα σε ποιον το δίνει? Μαλάκα, απάντησε, τρελός. Αδερφέ, δεν υπάρχει μείον ένα. Ντροπή. Μαλάκα, κάψαμε την ερώτηση, την απάντησε, τέλος, έκανε λάθος. Ναι, αλλά και εσύ λάθος απαντούσες. Τι σχέση έχει αυτό ρε μαλάκα. Μαλάκα, τώρα δεν τρέπεσαι. Ήσουν σίγουρος. Ρε φίλε, Δεν είναι. Τι. τα δεδομένα εκείνης της στιγμής τα αποδεχθήκαμε όλοι. Έλα, εντάξει, έλα πάμε. Το παίρνω εγώ, το παίρνω πάνω. Δεν μας κάνεις χάρη, αδερφέ. Κακός. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν μας κάνεις χάρη, αδερφέ. Απάντησε. Χάρη σου κάνει. Χάρηκαν. Α, ωραία, άμα δηλαδή το ανακαλύπταμε και έχεις απαντήσει σωστά, θα τα παίρνεις πίσω. Ισχύει. Έχει να πω. Δεν μπορώ να πω ότι θα τα βρω μέσα. Επόμενη ερώτηση. Πόσες αφρικανικές ομάδες συμμετείχαν στη διοργάνωση του 1994? Α2, Β3, Γ4. Επειδή μου αρέσει να τζογάρω. 3. Σωστό. 3! Έλα. 2 θα έλεγα. Όπως και πριν, πάλι λάθος. Θα κάνεις πάλι μία. Ακριβώς. Είδες όμως έξυπνος, δεν πάτησε. Για φτιάξτε το. Στο διάστημα 1994-2006, πόσες ομάδες κατάφεραν να φτάσουν στα ημιτελικά στο ντεμπούντο τους σε τελική φάση Μουντιάλ? Απάντησε. Κάτσε ρε φίλε, αφού έχει τέτοιο. Απάντησε, να σε δω. Έχει βάλει την choice ρε. Τώρα έπαιξε, εδώ έκανες ρίγανη τώρα. Έκανες ρίγανη. 2. Μείον ένα. Σωστή απάντηση ήταν μία. Η Κορέα. Όχι. Ποιος? Η Κροατία. Κροατία. Ποια είναι η ερώτηση? Στον τεμπούτο τους. Ποιος ήταν ο παίκτης που κέρδισε το βραβείο του καλύτερου νεότερου παίκτη στη διοργάνωση του 2002? Α.
El Hadji Diouf. Β. Landon Donovan. Το 6 είναι. Το 6 είναι. δύο, το δύο. Το 2. Το 2 δεν ακούς. Πάμε. Γ. Park Ji-sung. Λοιπόν, El Hadji Diouf, Park Donovan. και Donovan. Και η ερώτηση είναι ποιος είναι ο καλύτερος νέος παίκτης. Το Κέρδισε βραβείο το του βραβείο. καλύτερου νεότερου παίκτη. Νεό... Κέρδισε, ναι. Περίμενε. Κέρδισε το βραβείο του καλύτερου νεότερου παίκτη. Νεότερου. Νεότερου ή νεαρότερου. Το καλύτερο νεότερο παίκτη δεν λέει πρωτοεμφανιζόμενο στο Μουντιάλ. Νεότερο Νεότερο δηλαδή. παίκτη, ναι. Ηλικιακά καταλαβαίνεις Ναι, δηλαδή. ναι. Γιατί κανένας από αυτούς δεν είναι μικρός τότε νομίζω. Πώς Ο δεν Πάρκ είναι δεν είναι μικρός? μικρός τότε. Ο El Hadji Diouf μπορεί και να είναι μικρός. Νεότερου παίκτη εννοεί. Δεν λέει πρωτοεμφανιζόμενο. Ο Diouf κάνει όργια. Ο Diouf. Μείον ένα. Άντρε φύγε από εδώ. Ποιος είναι ο Πάρκ. Donovan. Ένα. Δεν απαντάς. Ναι, δεν Ο μπορώ. Donovan. Ο Donovan πήρε. Ο Άντρε Donovan φύγε. θα έλεγα. Ποτέ, εντάξει, δεν είναι ντροπή αυτή η απάντηση. Ντροπή, δεν το δέχομαι καν. Πόσοι προπονητές με πέρασμα από ελληνικό πρωτάθλημα, είτε προγενέστερο είτε μεταγενέστερο, βρίσκονταν σε πάγκο ομάδας που συμμετείχε στο Μουντιάλ του 1998. Α. 1, Β. 2, Γ. 5. 2 θα πω. 5 αποκλείεται. 2. Μείον ένα. Τελεία. Νομίζω είναι ένας και είναι ο Μισελ. Ο Αντρίν Μισελ. Μπράβο, είναι 5. Τέλεια. Ποιο γήπεδο είχε τη μεγαλύτερη χωρητικότητα στη διοργάνωση του 2002? Α. International Stadium Yokohama. Β. Saitama Stadium. Γ. Seoul World Cup Stadium. Τώρα αυτό. Αυτό είναι random τώρα. 33%. Ποιος θα Ωραία. πάρει το ρίσκο? Ιοκοχάμα. Στο. Κολοφορδία αυτό. εντάξει. Τι να το κάνεις και εσύ. Λοιπόν, τόσο συγχαρητήρια. 8-1. Sorry, αλλά κολοφαρδία. Μία. Κολοφαρδία 2. Κολοφορδία. Μάλλον δεν είναι τύχη. Όχι, Ιοκοχάμα το θυμόμουν κάτι πολύ δυνατό. Νομίζω έγινε και ο τελικό εκεί. 72.327 θέσεις. Ήρθε Σας το. έστειλα το logo, μπορείτε να το δείτε. Δεν ξέρω. Και ξαναλέω, είναι τα logo που είχαν στις φανέλες Α, όταν εθνικές. αγωνίστηκαν σε Μουντιάλ της περίοδου 94-2006. Όχι τα τωρινά τους. Άρα εδώ ψάχνουμε χώρα. Προφανώς. Πρέπει να αρχίσω να μαζεύω χαρτάκια πάλι. Θα πάρω το πρώτο άλμπουμ του Ηλία. Βοηθούσαν πολύ τα χαρτάκια. Να εδώ. μάθεις logo, Έτσι θα πω για τη φάση στην Νορβηγία. Όχι. Νότια Κορέα. Όχι. Ποια είναι. Είναι η Τσεχία. Α, ναι, ρε. Θα μπορούσε να σε χιόντους. Αυτό είναι Κολομβία. Στος. αυτό είναι πανεύκολο, μα δεν προλάβω. Εδώ νομίζω ότι δεν θα τα πάτε καλά. Σαουδική Αραβία. Σαουδική Αραβία, μα λέει πανεύκολο. Τι είπε, ότι δεν θα τα πάμε καλά. Αυτό είναι εύκολο. Όταν πατάει το τέτοιο, όταν πατά, εγώ το έχω δει ακόμα. Να ξέρετε. Απλά λέω, just saying. Ναι, άρχισε. Άλλαξε εταιρεία. Τι τέτοια έχουμε. Έρχεται. Ρωσία. Όχι, το παίρνω πίσω. Πολωνία. Ρωσία ή Πολωνία. Πολωνία. Σωστό. Να προλάβω. Ο άλλος το πάτησε χωρίς να το έχει έρθει. Μαλάκα, τι είναι αυτό. Δεξιά θεωρητικά είναι ο χάρτης. Ωραία. Αίγυπτος. Όχι. Ποια είναι, δεν ξέρω. Είναι η Νότια Αφρική. Α, εντάξει. θα Οκ, μπορούσε. ωραίο. Το τι. Το 2002 η Γερμανία έφτασε στο τελικό έχοντας περάσει τις τρεις προηγούμενες φάσεις knockout, τον 16, τον προημιτελικό και τον ημιτελικό, με το ίδιο ακριβές σκορ. Ποιο ήταν αυτό? Το σκορ. 1-0. Στο. Άντε, γεια. Δείτε το επόμενο βίντεο. Το 2006 η Ιταλία κατέκτησε το τρόπαιο. Για να συμβεί αυτό όμως χρειάστηκε να αποκλείσει στους 16 την Αυστραλία με ένα αμφισβητούμενο πέναλτι στις καθυστερήσεις, το οποίο μετέτρεψε σε γκολ ο Φραντζέσκο Τότι. Ποιος το κέρδισε? Επειδή με παίρνει, πατάω και λέω Τότι.
Δεν το θυμάμαι καθόλου. Ο Ντελπιέρο. Όχι. Ποιος το κέρδισε? Ο αριστερός μπακ, Φάμπιο Γκρόσο. Γκρόσο. Το 1994 η Βραζιλία νίκησε την Ιταλία στον τελικό με 3-2 στα πέναλτι. Με το χαμένο πέναλτι του Ρομπέρτο Μπάτζιο να μένει ως η πιο χαρακτηριστική στιγμή της διοργάνωσης. Με τι αποτέλεσμα έφτασε το παιχνίδι στα πέναλτι? 0-0. Ναι, εντάξει, εγώ το ήξερα. Ποιοι δεν το είπες? Και εγώ δεν πρόλαβα. Κάγαμε. Είχες χρόνο. Δεν ήθελε να ρισκάρεις τον ένα πόντο που έχει. Μαλάκα, ξύκλιντα έτσι, είναι. Α, δεν θες να πας μείον, Όχι, τίποτα. 0 θα πας τώρα. Δεν θέλω αυτός εκεί. Ένα από τα παιχνίδια που έχουν μείνει πιο ανεξίτηλα στην ιστορία των Μουντιάλ ήταν το Αργεντινή-Αγγλία 2-2 του 1998, κυρίως για την ανόητη ενέργεια του Μπέκαμ, η οποία του στοίχησε την αποβολή. Πριν φτάσει στα πέναλτι το παιχνίδι, όπου επικράτησε η Αργεντινή, η Αγγλία έκανε το 2-3, αλλά το γκολ δεν μέτρησε για επιθετικό φάουλ. Ποιος ήταν ο σκόρερ? Δηλαδή τώρα ο Φράγκος έβαλε ερώτηση για γκολ που ακυρώθηκε. Δεν θυμόμαστε αυτά που μέτρησαν. Θυμόμαστε αυτό που ακυρώθηκε. Τελευταία ερώτηση έχουμε μετά, Όχι, αυτή είναι η τελευταία. Όχι, μετά έχουμε την τελευταία Α, ερώτηση. ναι, Πατάω. ναι. Ο Χέσκεϊ. Όχι. Ποιος ήταν? Ο Κάμπελ. Ρωτάς ή απαντάς? Απαντάω. Σωστό. Άρα πήρε ποντό. Πήρε ένα πόντο. Νίκη. 15-2. Δύο πόντους πήρε. Λοιπόν, τελευταίος γύρος 15-2. Έχει κρυθεί το παιχνίδι. Έχει κρυθεί το παιχνίδι, ναι. Το 2002 ο Βραζιλιάνος Φορ Ρονάλντο κέρδισε το χρυσό παπούτσι της διοργάνωσης, πετυχαίνοντας τα περισσότερα γκολ από το 1990 και μετά. Η επίδοση αυτή απλώς ισοφαρίστηκε αργότερα. Πόσα σημείωσε? Τώρα θα την απαντάτε Να συνεργατικά. πω εγώ. Να πω. Ναι, συζητήστε και μεταξύ σας. 8. 7. Αλλά είναι εκεί 7, 8, 9. 9 είναι πολλά. 7, 8 εκεί. Το πολύ να είναι 8. 8 είναι, παιδιά, 8 είναι. Θα είχαμε 2 φορές νικητή. Είναι 8. 8 είναι. Θυμόμουν. Το θυμόμουν. Ήξερα ότι δεν είναι 9 και δεν είναι 7. Εγώ 7. Η πρώτη φορά που βρίσκεις ακριβώς τον αριθμό στην τελευταία ερώτηση. Εντάξει, τώρα εδώ είναι πολύ εύκολο να είσαι κοντά στον αριθμό. Είναι. Ναι, αλλά το βρήκες ή δεν το βρήκες. Είπες 7. Μαλάκα είναι τρελός αυτός. Και όλα έγιναν επειδή του έδωσα την ερώτηση που δεν έπρεπε να του δώσω. Άρα 1-0 στα Μουντιάλ. Ναι, αφού με ψηρίσατε την άλλη φορά. Τι σε ψήρισαν? Με ψηρίσατε, ρε φίλε. Στο άλλο μοντέλο το είχα κερδίσει εγώ και δεν Έχεις έγραφα. άλλος. αποδείξεις. Εντάξει, τώρα, εντάξει. Ψήρισμα κανονικό ήταν. Φιλιά, γράψτε μας στα σχόλια τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε και τι θέλετε να παίξουμε. Φιλιά.